Hi there, I'm Fotis and today I'll show you a way to create an easy to remember PIN number for your credit cards. Not the same PIN for all of your cards, but a different one for each card. Watch carefully. Γεια σας, είμαι ο Φώτης και θα ήθελα να σας δείξω σήμερα πώς να δημιουργήσετε ένα αριθμό PIN για όλες τις κάρτες σας, όχι τον ίδιο αριθμό PIN για όλες τις κάρτες, αλλά διαφορετικό αριθμό για κάθε κάρτα. Εύκολα. In each card there are 4 groups of 4 numbers. 1, 2, 3, 4. Σε κάθε κάρτα υπάρχουν 4 ομάδες από 4 ψηφία. Το μόνο πράγμα που θα κάνουμε είναι να διαλέξουμε 4 αριθμούς από το 1 έως το 4. 1, 2, 3, 4. Είτε 4, 4, 4, 4, είτε 4, 4, 2, 2 και ούτω καθεξής. Το κάθε αριθμό αντιπροσωπεύει και μία ομάδα. The only thing we must do is to remember 4 numbers from 1 to 4. Either it's 1, 2, 3, 4 or 4, 4, 4, 4 or and so on. Each number represents one group. So let's take the numbers that I've chosen. Οι αριθμοί που έχω διαλέξει είναι 4, 4, 4, 4. So the 4 digits I have chosen. Let's go to the card. The fourth number of the first group is 5. The fourth number of the second group is 6. The fourth number of the third group is 2. And the fourth number of the fourth group is 3. And our PIN number is 5, 6, 2, 3. Παίρνουμε τους 4 αριθμούς που έχουμε διαλέξει και πάμε στην κάρτα. Ο τέταρτος αριθμός από την πρώτη ομάδα είναι 5. Ο τέταρτος αριθμός από την δεύτερη ομάδα είναι 6. Από την τρίτη ομάδα ο τέταρτος αριθμός είναι 2. Και από την τέταρτη ομάδα ο τέταρτος αριθμός είναι 3. Και έτσι το PIN μας είναι 5, 6, 2, 3. Let's go to our other card. The same. We remember the fourth digit again, which represents, again I tell you, each number represents one group. So we remember 4, 4, 4, 4. Let's go to the card. Ξανά πάμε στην επόμενη κάρτα. Θυμόμαστε ξανά των 4 αριθμούς που κάθε ένα αντιστοιχεί σε κάθε ομάδα και πάμε στην κάρτα. The PIN number of this card is, the fourth number is 4, the fourth number is 8, the fourth number is 6 and the fourth number is 2. So it's 4862. Ο τέταρτος αριθμός από την πρώτη ομάδα είναι 4, από την δεύτερη ομάδα είναι 8, από την τρίτη ομάδα είναι 6 και από την τέταρτη ομάδα είναι 2. Και το PIN μας είναι 4862. Let's go to the third card. Again, our numbers are 4, 4, 4, 4 again. And the PIN numbers are 4, 8, 5, 1. Και την τρίτη κάρτα το ίδιο. Το PIN μας είναι 4, 8, 5, 1. Και στην τέταρτη κάρτα and the fourth card the same. The fourth number 0. The fourth number second group 4, 8 and 4. 0, 4, 8, 4. Έτσι και στην τέταρτη κάρτα το ίδιο. 0, 4, 8, 4. Και έτσι μπορούμε εύκολα να θυμόμαστε τα PIN για όλες τις κάρτες. So it's easy. Now you don't
have to keep all of your pin numbers in your mind και έτσι δεν χρειάζεται να σκεφτόσαστε όλα τα pin στο μυαλό σας. Thank you for watching. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.